Καλησπέρα. Επειδή όλο αυτόν τον καιρό λαμβάνω διάφορες ερωτήσεις σχετικά με το τι είναι αυτό που κάνω και τι είναι ακριβώς αυτό με το οποίο ασχολούμαι, αποφάσισα να φτιάξω ένα βίντεο στο οποίο θα σας πω την προσωπική μου εμπειρία για να καταλάβετε ότι αυτό που κάνω δεν το κάνω τυχαία. Μερικές φορές αισθάνομαι από τα πιο τυχερά άτομα που υπάρχουν. Το να μεγαλώνεις σε ένα χωριό που δεν έχει και πολλές δυνατότητες, μερικές φορές σε πάει λίγο πίσω. Επέλεξα όμως, όταν ενηλικιώθηκα, να μείνω σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, αλλά και στο εξωτερικό, και τα έψαχνα όλα. Το 2014 ήρθε στο δρόμο μου, πολύ τυχαία, μια καταπληκτική ιδέα. Μερικές φορές όταν το σκέφτομαι, είναι λίγο αστείο, διότι η θεία μου γνώριζε την ιδέα αυτή ήδη 7 χρόνια και εμένα δεν μου είχε αναφέρει ποτέ τίποτα. Ξεκίνησα πολύ ενθουσιασμένη με το σκεπτικό ότι θα ήταν άλλο ένα εφόδιο για τη ζωή μου, όπως η σχολείο ηχοπλαστικής που μόλις είχα τελειώσει και ένα συν στο μηνιαίο μισθό μου που θα έπαιρνα από την νοσηλευτική, η οποία πίστευα ότι θα ήταν το κύριο επάγγελμά μου, το οποίο φυσικά και είχα σπουδάσει. Ξεκίνησα για λίγο δυναμικά, έφτασα μέσα στις 20 πρώτες μέρες στο επαγγελματικό επίπεδο, πέρασα υπέροχα στο πρώτο Success Day που τύχαινε τότε να γίνεται στη Θεσσαλονίκη και βραβεύτηκα. Δυστυχώς δεν είχα πάρει την επιχείρηση στα σοβαρά, με απορροφούσαν συνέχεια άλλα πράγματα και παρά τις συνεχείς υπενθυμίσεις της μάνατζέρ μου, εγώ πέταξα την ευκαιρία. Όλα ξεκίνησαν ξανά για μένα στις 25 Ιουλίου του 2015, όταν μετά από ένα τροχαίο ατύχημα είχα ένα φοβερό συντριπτικό κάταρμα μυρού. Εκείνο το διάστημα τελείωνα την πρακτική μου ως νοσηλεύτρια και έπρεπε οπωσδήποτε να πάρω το πτυχίο μου. Δυστυχώς η χνομάτευση του γιατρού ήταν 6 μήνες ανάρρωση με πατερίτσες. Έπρεπε να γυρίσει η υγεία ανάποδα και να μειωθεί ο χρόνος για να τελειώσω. Επικοινώνησα με τη μάνατζερ για βοήθεια. Μου είπε απευθείας την εμπειρία μιας άλλης μάνατζερ, η οποία στη δικιά της περίπτωση είχε κόψει 4 στένοντες και είχε ελαχιστοποιήσει το χρόνο ανάρρωσής της στο μισό. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην τα καταφέρω. Η θεραπευτική χημή, τα προϊόντα των αθλητών και τα συμπληρώματα διατροφής μου έδωσαν τη βεβαίωση από τον γιατρό μου ότι ήμουν ικανή να συνεχίσω την πρακτική μου άσκηση στο τρίμηνο. Ήμουν ενθουσιασμένη. Θα ήταν άδικο μετά από τέτοια προσωπική εμπειρία να μην τιμήσω την εταιρεία και τα υπέροχα θεραπευτικά προϊόντα της που μου έδωσαν το πτυχίο μου στην ώρα μου. Από εκείνη τη στιγμή πήρα μια απόφαση. Αποφάσισα να ενημερώσω όλο τον κόσμο για αυτή την ευκαιρία που μου έδωσε ξανά ζωή. Στην πορεία ανακάλυψα φυσικά και άλλους λόγους γιατί θέλω να ασχοληθώ με την εταιρεία. Κάθε μέρα η Forever μου υπενθυμίζει ότι το να χτίζεις μια επιχείρηση marketing είναι ένα από τα πιο έξυπνα πράγματα που μπορείς να κάνεις με το χρόνο σου και τα χρήματα που έχεις στη σημερινή εποχή της οικονομικής κρίσης. Η Forever ποτέ δεν με άφησε. Πολλές φορές είχα ανάγκη από χρήματα την προκαθορισμένη χρονική στιγμή και εκείνη ακριβώς τη στιγμή είτε έβρισκα χρήματα στην τράπεζα από νέους συνεργάτες που είχα κάνει, γιατί αυτοί απλώς ψώνιζαν τα αγαπημένα τους προϊόντα επειδή φυσικά είναι έξυπνοι καταναλωτές και η εταιρεία με επιβράβευε γι' αυτό κάθε φορά. Επειδή απλώς τους είχα ενημερώσει. Δεν είναι τέλειο? Δεν είχα κάνει κάτι άλλο. Είτε γιατί κάποιος που τον είχα ενημερώσει απλώς για την εταιρεία χρειαζόταν ένα από τα υπέροχα προϊόντα της. Με έπαιρνε ένα τηλέφωνο ή με έβρισκε στον δρόμο και μου ζητούσε να του φέρω το προϊόν που επιθυμούσε. Είναι τόσο απλό. Πολλοί αναρωτιούνται πώς θα πετύχουν. Για να μπορέσετε να πετύχετε στο δικτυακό marketing είναι πολύ σημαντικό να καταλάβετε την αξία του. Η αλήθεια είναι ότι παίρνει χρόνο, προσπάθεια και ενέργεια για να δημιουργήσεις μια επιχείρηση. Κανείς δεν είπε ότι βρέχει λεφτά. Αρχίζεις και χτίζεις την επιχείρησή σου έχοντας την για ένα έξτρα εισόδημα μαζί με τη βασική δουλειά σου σε καθημερινή βάση και ύστερα από 2-3 χρόνια που η επιχείρησή σου θα έχει αναπτυχθεί αρκετά, τότε μπορείς να έχεις αρκετά μεγάλη οικονομική άνεση και μπορείς να ξεκουραστείς και να τη συνεχίσεις ως πλήρη απασχόληση. Τουλάχιστον το 90% των ανθρώπων αυτό κάνει. Το 10% αποφασίζει να κινηθεί και να επιτύχει πιο γρήγορα δουλεύοντας στην επιχείρηση full time. Με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζεις οικονομική ανεξαρτησία
Ευέλικτο ωράριο, ελεύθερο χρόνο, εργασία από το σπίτι, ζωή χωρίς χρέη, τη σύνταξή σου, διακοπές και ταξίδια, ένα νέο αυτοκίνητο, μεγάλη επιτυχία και αναγνώριση. Θα ήθελα να παραθέσω μερικούς λόγους για τους οποίους εξηγώ γιατί το να ξεκινήσει κάποιος μια επιχείρηση δικτυακού μάρκετινγκ αυτή τη στιγμή είναι το ξυπνότερο πράγμα που μπορεί να κάνει. Ένα από τα μεγαλύτερα ωφέλη του δικτυακού μάρκετινγκ είναι η προσωπική ανάπτυξη, η οποία πολλοί άνθρωποι δεν ξέρουν καν ότι υπάρχει. Για να γίνεις επιτυχημένος, πρέπει να βοηθήσεις καταρχήν άλλους ανθρώπους να γίνουν επιτυχημένοι. Είναι πολύ επιβραβευτικό να βλέπεις άλλους ανθρώπους να αναπτύσσονται και να γίνονται καλύτεροι άνθρωποι. Για να το επιτύχεις αυτό, τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να καλλιεργήσεις πρώτα τον εαυτό σου. Δεύτερον, το ίντερνετ αλλάζει τον κόσμο όπως το ξέρουμε και εσύ ζεις την εποχή του αυτή τη στιγμή. Σε 20 χρόνια από τώρα, ίσως κοιτάξεις πίσω και σκεφτείς γιατί δεν έκανα το καλύτερο που μπορούσα τότε. Δεν θα υπάρξει ποτέ ξανά ένας καλύτερος χρόνος για να αρχίσεις την επιχείρησή σου και ειδικότερα αυτήν η οποία περιλαμβάνει εκατοντάδες ανθρώπους μόνο με ένα κουμπί. Το γεγονός ότι βλέπεις αυτό αυτή τη στιγμή αποδεικνύει ότι είναι αποτελεσματικό. Θα αδικήσεις τον εαυτό σου αν δεν το εκμεταλλευτείς αυτό. Τρίτον, είσαι αρκετά τυχερός ώστε να περιβάλλεσαι από αστείους, φιλόδοξους και σκεπτόμενους ανθρώπους? Οι περισσότεροι δεν είναι. Το δικτυακό μάρκετινγκ προσελκύει τους καλύτερους ανθρώπους, κάτι που είναι πολύ ωφέλιμο για σένα, επειδή εσύ περιβάλλεσαι από μια νέα κουλτούρα που σε υποστηρίζει, σε ενθαρρύνει και σε βοηθά να γίνεις πετυχημένος. Η σκληρή δουλειά φέρνει τακτικά αναγνώριση και εκτίμηση. Μπορείς να γίνεις ένα κομμάτι μιας δυνατής κοινότητας ανθρώπων που όλοι θέλουν να πετύχουν, αφού αυτό τους βοηθάει όλους. Αυτό είναι τόσο σπάνιο να το βρεις σε μια δουλειά. Τέταρτον, θα πάρεις καταπληκτικά κίνητρα για τη σκληρή δουλειά σου. Αυτό περιλαμβάνει πολυτελέστατα αυτοκίνητα, όλα πληρωμένα, 5 αστέρων, παγκόσμιες διακοπές και ένα μοίρασμα των κερδών της εταιρείας. Γιατί να κάνεις οικονομία, να μαζεύεις χρήματα για τις διακοπές και τα αυτοκίνητα, όταν η δουλειά σου μπορεί να τα πληρώσει αυτά για σένα? Οι παρόντες εργοδότες σου το κάνουν αυτό για σένα? Και να συνταξιοδοτηθούν στα 50 με το ισοδύναμο του κατώτερου μισθού, ή μπορούν να χτίσουν μια επιχείρηση και να έχουν την ευκαιρία να συνταξιοδοτηθούν μετά από μόλις 3 με 5 χρόνια. Αυτή είναι η βιομηχανική εποχή, κινούμενη στην εποχή της πληροφορίας που είναι πιο προφανής. Αυτοί που το συνειδητοποιούν αυτό είναι αυτοί που ωφελούνται μαζικά από αυτό. Οι έξυπνοι άνθρωποι χτίζουν τη δικιά τους επιχείρηση, παράλληλα με την πλήρης απασχόληση δουλειά τους. Έκτον, το γεγονός ότι έχεις τη δυνατότητα να κερδίσεις ένα πλήρης απασχόλησης εισόδημα, δουλεύοντας μερικές μόνο ώρες, το οποίο σου δίνει όλο το χρόνο, τα χρήματα να απολαύσεις τη ζωή σου, είναι ένα τεράστιο μπόνους. Γι' αυτό λοιπόν άδρεξε την ευκαιρία και μην αφήνεις τον χρόνο να περνάει. Είσαι στην καλύτερη ηλικία και στην καλύτερη εποχή. Ξεκίνα τώρα τη δική σου επιχείρηση. Για οτιδήποτε χρειαστείς, μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου στέλνοντάς μου απλώς ένα μήνυμα. Αυτή ήταν η δικιά μου ιστορία. Ήρθε η ώρα να δημιουργήσεις εσύ τη δική σου ιστορία.